Ο φακός της εκπομπής 60 λεπτά θέμα υγείας, αγαπητές φίλες και αγαπητοί μου φίλοι, εστιάζει σήμερα στις σύγχρονες εργαστηριακές εξετάσεις με τεχνολογίες εχμής για την υπηρεσία της υγείας μας. Γι' αυτό το λόγο με την κάμερα της εκπομπής βρισκόμαστε στο Raptis Lab, στο μικροβιολογικό εργαστήριο του μικροβιολόγου βιοπαθολόγου Γιώργου Ράπτη. Τι σημαίνει, κύριε Ράπτη, σύγχρονη εργαστηριακή εξέταση? Σύγχρονη εργαστηριακή εξέταση είναι η εξέταση η οποία γίνεται με τις νέες μεθόδους που εμπλουτίζουν πλέον την γάμα των μεθόδων που εφαρμόζονται σε ένα σύγχρονο εργαστήριο. Είναι νέοι βιοδείκτες που προστίθενται στις κλασικές εξετάσεις που όλοι γνωρίζουμε και κάνουμε σε ένα μικροβιολογικό εργαστήριο και βοηθάνε στη διάγνωση απλών ή και πιο σύνθετων νόσων και παθολογικών καταστάσεων. Θα ξεκινήσω με τον στρεπτόκοκο, που το τελευταίο διάστημα είναι σε έξαρση, έχει προκαλέσει πανικό σε όλους τους γονείς. Γιατί θα πρέπει να γίνεται, όπως υποστηρίζουν οι γιατροί, σε ένα μικροβιολογικό εργαστήριο το τεστ, ο έλεγχος, και όχι να το λαμβάνουν οι γονείς και να το χρησιμοποιούν τον στηλεό στο σπίτι τους? Κοιτάξτε, το strep test, όπως είναι η εξέταση που έτσι λέγεται, έτσι είναι το όνομα της εξέτασης που διαγνώστηκε τη στρεπτοκοκκική λίμωξη, είναι μια απλή εξέταση, ομοιάζει με το rapid test ή το self-test που τα θυμόμαστε όλοι από την περίοδο του COVID. Το κρίσιμο βέβαια, το οποίο θα καθορίζει την διάγνωση, το σωστό αποτέλεσμα του τεστ, είναι το πώς γίνεται η λήψη του δείγματος. Γι' αυτόν τον λόγο η λήψη του δείγματος ακριβώς γίνεται με αυτούς τους στηλεούς, όπως λέγονται. Είναι βαμβακοφόροι στηλεοί, στο άκρο τους έχουν ένα βαμβακάκι. Αυτό εισέρχεται στον οπίστιο φάρικα και στις αμυγδαλές από έναν ειδικό, από έναν γιατρό, ο οποίος γνωρίζει από πού θα λάβει το δείγμα, από πού θα πάρει υλικό. Και μετά είναι μια απλή διαδικασία η οποία συμπεριλαμβάνει την διάγνωση με τρόπο όμοιο όπως το self ή το rapid test. Αλλά το κομμάτι της λήψεως πρέπει να γίνεται από έναν ειδικό, από έναν γιατρό, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Μια λάθος λήψη μπορεί να οδηγήσει σε ένα ψευδώς αρνητικό αποτέλεσμα και να μην έχουμε σαφή εικόνα του τι συμβαίνει με το παιδάκι. Δηλαδή εστιάζουμε στο πόσο σημαντικό είναι ποιος λαμβάνει. Είναι πολύ σημαντικό, ακριβώς, είναι πάρα πολύ σημαντικό το ποιος λαμβάνει το δείγμα και από εκεί και πέρα το διάβασμα, όπως λέγουμε απλώς, του αποτελέσματος. Ορισμένες φορές και αυτό ενέχει κάποια στοιχεία που απαιτεί την εμπειρία ενός ειδικού, υπό την έννοια ότι μπορεί μια αχνή γραμμούλα, όπως θυμόμαστε όλοι και από τα rapid test, να υποκρύπτει ένα ασθενώς θετικό τεστ και να διαφύγει της προσοχής ενός ανθρώπου που δεν έχει την εμπειρία της εξέτασης. Τι εννοούμε μοριακό έλεγχο και ποια είναι τα πλεονεκτήματά του? Ο μοριακός έλεγχος είναι ο έλεγχος του γενετικού υλικού. Όλοι γνωρίζουμε τα μοριακά τεστ του COVID. Έγινε διάσημος ο μοριακός έλεγχος ως τεχνική διάγνωση στην περίοδο του COVID. Είναι ένας εξαιρετικά αξιόπιστος και υψηλής ακρίβειας και ευαισθησίας έλεγχος. Μπορεί να εφαρμοστεί σε οποιοδήποτε λιμογόνο παράγοντα, σε οποιοδήποτε μικρόβιο, σε οποιοδήποτε ιό, για να έχουμε ένα αποτέλεσμα του τι συμβαίνει όταν ψάχνουμε ειδικά για μια λίμωξη. Παράλληλα, μοριακός έλεγχος γίνεται για να διευκρινιστούν και μεταλλάξεις γονιδίων σε άλλες καταστάσεις, οι οποίες ψάχνουμε άλλα πράγματα, ογκολογικά περιστατικά ή άλλου είδους κληρονομικά νοσήματα, γενετικά νοσήματα, όπου κάνουμε και εκεί μοριακούς ελέγχους για να βρούμε τα γονίδια και τις μεταλλάξεις τους. Εξηγήστε μου πώς γίνεται ένας μοριακός έλεγχος σε μια γαστρεντερική λίμωξη. Ο μοριακός έλεγχος στη γαστρεντερική λίμωξη γίνεται με τη λήψη κοπράνων κατά βάση, που είναι το καταλληλότερο υλικό για να δούμε αν υπάρχει κάποιος λιμογόνος παθογόνος παράγοντας που οδήγησε σε συμπτώματα από το γαστρεντερικό. Η λήψη κοπράνων γίνεται με έναν απλό τρόπο σε ένα ουροσυλλέκτη. Το δείγμα έρχεται στο εργαστήριο και η διάγνωση γίνεται ακριβώς με τα λεγόμενα multiplex panels των μοριακών ελέγχων. Που τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι με το δείγμα αυτό παράλληλα μπορούμε να ανιχνεύσουμε περισσότερους του ενός στόχους, περισσότερους του ενός μικρόβια, ιούς, παράσιτα και να βρούμε ακριβώς ποια είναι η αιτία η οποία προκάλεσε τον έμετο, τη διάρρεια ή το σύμπτωμα το οποίο αφορά στο γαστρεντερικό σύστημα του ασθενούς. Εντερικό μικροβίωμα τι είναι, κύριε Ράπτη? Εντερικό μικροβίωμα είναι κάτι το οποίο διαβάζεται πολύ και ακούγεται πολύ τώρα τελευταία και στο διαδίκτυο. Είναι κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Επί της ουσίας το εντερικό μικροβίωμα είναι μια εξέταση στην οποία αποτυπώνεται το σύνολο των μικροβίων που απαρτίζουν τη φυσιολογική χλωρίδα του εντέρου στον άνθρωπο.
υπάρχουν δισεκατομμύρια μικρόβια τα οποία υπάρχουν στον εντερικό σωλήνα και είναι σημαντικότατα και για την απορρόφηση των τροφών και για το μεταβολισμό και για πολλά άλλα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την υγεία μας. Το μικροβίωμα επηρεάζει άμεσα ή έμεσα πολλά συστήματα. Υπάρχουν συνεχείς έρευνες και μελέτες που γίνονται πάνω στο μικροβίωμα. Δεν έχει ακόμη βέβαια αποσαφινιστεί ποιο είναι το καλό ή το ιδανικό μικροβίωμα που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος και ποιο είναι το κακό, γιατί το μικροβίωμα είναι ένα εξαιρετικά εξατομικευμένο στοιχείο που αφορά κάθε άνθρωπο, δηλαδή άλλο είναι το δικό σας, άλλο το δικό μου. Ο κάθε ένας έχει το δικό του μικροβίωμα, είναι το αποτύπωμά του, είναι σαν δακτυλικό αποτύπωμα στο έντερο. Λοιπόν, και γίνονται συνεχώς έρευνες που σχετίζουν διαταραχές του μικροβιώματος με αυτοάνωσα νοσήματα, με φλεγμονώδη νοσήματα, με νευρολογικά νοσήματα και με πολλές άλλες καταστάσεις. Αυτή τη στιγμή μπορεί κάποιος να βρει και να αναλύσει με μία μέθοδο που λέγεται NGS το μικροβίωμα του εντέρου, να βρει ακριβώς όλη την γάμα των μικροβίων που έχει. Η ερμηνεία αυτού είναι ακόμη κάπως ασαφής και έχει ακόμα αρκετό δρόμο η επιστήμη να κάνει για να αποσαφηνίσει απόλυτα ποιο είναι το μικροβίωμα και ποια είναι τα αποτελέσματα τα οποία θα έχουμε και πώς θα διορθώσουμε το μικροβίωμα προκειμένου να αποσοβήσουμε παθολογικές καταστάσεις από έναν άνθρωπο. Εμφανίζεται σε οποιαδήποτε ηλικία? Είναι διαφορετική η ηλικία του μικροβιώματος στην νεογνική, στην παιδική, στην εμβρυϊκή και στην ενήλικη ζωή του ανθρώπου. Ο ασθενής δηλαδή έρχεται εδώ σε εσάς μετά από παραπομπή του θεράποντα ιατρού? Συνήθως ακόμη ο έλεγχος του μικροβιώματος δεν είναι ευρέως γνωστός στην κλινική πράξη και δεν εφαρμόζεται, δεν έρχεται κάποιος με παραπομπή. Πιο πολλοί που έρχονται ή ρωτάνε είναι επειδή έχουν το έναυσμα, το ερέθισμα από αυτό που έχουν διαβάσει στο διαδίκτυο. Είναι μια εξέταση με την οποία έχουν ασχοληθεί πάρα πολλά επιστημονικά περιοδικά και πάρα πολλά site ευρέως γνωστά ανά τον κόσμο. Πολλά ακούγονται. Θεωρώ ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Σε λίγο θα έχουμε φοβερές εκπλήξεις από τα αποτελέσματα του μικροβιώματος και θα υπάρχει μεγάλη παρεμβατική δυνατότητα στο γιατρό για να διορθώσει πράγματα μέσω της τροποποίησης του μικροβιώματος. Και αυτό το θέμα των αυτοάνωσων νοσημάτων, κύριε Ράπτη, εκατομμύρια άνθρωποι αυτή τη στιγμή στην εποχή μας νοσούν από αυτοάνοσα νοσήματα. Πώς γίνεται η εργαστηριακή διάγνωση? Καταρχάς, όλοι γνωρίζουμε ότι αυτοάνωσο νόσημα είναι ένα νόσημα στο οποίο το νοσοποιητικό έχει μια εσφαλμένη αντίδραση, μια υπερβολική αντίδραση, μια παράλογη αντίδραση και στρέφεται έναντι των ιδίων των κυτάρων του και του ιδίου του οργανισμού. Είναι κάτι σαν αυτοκαταστροφική κατάσταση επί της ουσίας το αυτοάνωσο νόσημα. Υπάρχουν πολλά αυτοάνωσα νοσήματα, τα συστηματικά αυτοάνωσα νοσήματα και τα ειδικά αυτοάνωσα νοσήματα που στοχεύουν και πλήττουν ένα συγκεκριμένο σύστημα ή ένα όργανο. Τα αυτοάνωσα νοσήματα γενικώς διαγνώσκονται με απλές εξετάσεις, πλέον θεωρούνται απλές, οι οποίες γίνονται σε αρκετά εργαστήρια, ανοσολογικές, εξετάσεις ανοσοφθορισμού, εξετάσεις συμπληρώματος και υπάρχει ευρύτατο πάνελ εξετάσεων μέσω του οποίου μπορούμε να διαγνώσουμε και να ταυτοποιήσουμε για ποιο αυτοάνωσο νόσημα μιλάμε. Πέραν αυτού όμως υπάρχουν και μοριακές εξετάσεις σύγχρονες, οι οποίες έχουν και αυτές ενταχθεί στην γάμα των εξετάσεων που αφορούν στα αυτοάνωσα νοσήματα, οι οποίες συμπληρώνουν τη διάγνωση και βοηθούν τον κλινικό στο να ταυτοποιήσει και να δώσει την κατάλληλη αγωγή. Δηλαδή γίνεται διαφορετική εξέταση ανά αυτοάνωσο νόσημα? Όχι ακριβώς, ναι, κάθε εξέταση είναι ειδική, υπάρχουν εξετάσεις που είναι παθογνωμονικές για κάποια αυτοάνωσα νοσήματα, δηλαδή το αποτέλεσμά τους θα πει τον κρίσιμο ναι ή όχι στο αν έχω ή δεν έχω κάτι, αλλά συνήθως όταν διερευνούμε μια αυτοανοσία, μια αυτοάνωση κατάσταση, υπάρχει ένα πάνελ εξετάσεων το οποίο ελέγχουμε και ανάλογα με τα θετικά ή αρνητικά αποτελέσματα που θα έχουμε σε κάποιες εξ αυτών υπάρχουν τα λεγόμενα guidelines τα οποία καθορίζουν από το συνδυασμό των αποτελεσμάτων των εργαστηριακών πώς και αν θα τεθεί η διάγνωση σε συνδυασμό πάντα με τα κλινικά ευρήματα που έχει ο κλινικός γιατρός για τον ασθενή του. Έχετε ένα υπερσύγχρονο μικροβιολογικό εργαστήριο, κύριε Ράπτη. Είναι πολλοί οι συμπολίτες μας που έρχονται με αυτοάνωσα νοσήματα για να κάνουν έναν διαγνωστικό έλεγχο? Είναι αρκετοί τα αυτοάνωσα νοσήματα και οι αλλεργίες, δυστυχώς, που είναι και τα δύο κακές απαντήσεις του ανοσοποιητικού συστήματος, έχουν τρομερή έξαρση στην εποχή μας. Είναι αρκετοί οι ασθενείς οι οποίοι ταλαιπωρούνται από αυτά
και έρχονται συνήθως με παραπομπή ανοσολόγων ή ρευματολόγων για να κάνουν τέτοιου είδους ελέγχους. Αφήσαμε την αίθουσα όπου γίνονται οι εργαστηριακοί έλεγχοι και μεταφερθήκαμε στον χώρο υποδοχής του μικροβιολογικού εργαστηρίου σας, κύριε Ράπτη. Παραμένουμε όμως στο θέμα μας, τα αυτοάνωσα νοσήματα. Θα μιλήσουμε για κάποια πιο αναλυτικά, ξεκινώντας από την κοιλιοκάκη. Ναι, η κοιλιοκάκη είναι ένα σύνδρομο το οποίο αφορά στο γαστροεντερικό σύστημα, όπως γνωρίζουμε. Έχει να κάνει με την δυσανεξία στη γλουτένη. Λοιπόν, είναι μια κατάσταση η οποία όλο και πιο συχνά διαγνώσκεται, ειδικά σε παιδικές ή νεανικές ηλικίες. Ο έλεγχος της κοιλιοκάκης γίνεται με κάποιους εξειδικευμένους ανοσολογικούς δείκτες, οι οποίοι διαγνώσκουν αν υπάρχει ή δεν υπάρχει η νόσος. Είναι συνδυασμός των αποτελεσμάτων τα οποία οδηγούν στην διάγνωση αυτή. Και από εκεί και μετά υπάρχουν και μοριακοί δείκτες που είναι πάρα πολύ βασικό, οι οποίοι έχουν την ικανότητα πέραν της διάγνωσης να έχουν και προγνωστική αξία, δηλαδή μπορούν να μας πούνε εάν υπάρχουν πιθανότητες να αναπτύξει ένα παιδί ή ένας νεαρός ή μια νεαρά κοιλιοκάκη στο μέλλον. Νόσος του Κρόνου. Νόσος του Κρόνου. Νόσος του Κρόνου είναι μια επίσης φλεγμονώδης κατάσταση, φλεγμονώδης νόσος του εντέρου που ταλαιπωρεί αρκετά νέα παιδιά κυρίως. Υπάρχει εδώ και κάποια χρόνια, θα έλεγα, ένας εξαιρετικά υψηλής ακρίβειας και σημασίας δείκτης που λέγεται καλπροτεκτίνη, γίνεται στα κόπρανα και οδηγεί το αποτέλεσμά της, συμπληρώνει πάρα πολύ την πληροφορία μαζί φυσικά με την κολονοσκόπηση και όλη τη δουλειά που κάνει ο γαστροεντερολόγος στο να διαγνώσει την κοιλιοκάκη. Το πλεονέκτημα επίσης αυτών των νέων βιοδικτών ή των μοριακών δικτών είτε των μη μοριακών αλλά σύγχρονων δικτών, όπως είναι η καλπροτεκτίνη, είναι ότι το follow-up το λεγόμενο, δηλαδή ο επανέλεγχος της αγωγής ή της εξέλιξης μιας νόσου και μιας κατάστασης δεν απαιτεί συνεχώς επεμβατικές μεθόδους, δηλαδή συνεχώς κολονοσκοπήσεις. Μπορούν κάποιες εξ αυτών ενδεχομένως να παραληφθούν πάντα βέβαια με την κρίση του γιατρού και να αντικατασταθούν από μια απλή εξέταση κοπράνων, η οποία είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει από ότι μια κολονοσκόπηση. Ελκώδης κολίτιδα. Επίσης, η ελκώδης κολίτιδα είναι μια νόσος που αφορά σε φλεγμονή του βλενογόνου του εντέρου. Είναι κάποια περιστατικά τα οποία έχουν και βαριά εικόνα με την ελκώδη κολίτιδα. Επίσης, ο δείκτης που σας είπα πριν, η καλπροτεκτίνη, είναι ένας δείκτης που αφορά και στην ελκώδη κολίτιδα. Αναφερθήκατε πριν στις αλλεργίες, εκτός από τα αυτοάνωσα νοσήματα, από τα οποία ταλαιπωρούνται πάρα πολλοί συμπολίτες μας, κύριε Ράπτη. Σωστά, σωστά. Και είμαστε και εν ώψη της Άνοιξης, όπου φουντώνουν οι αλλεργίες. Σωστά, είναι μια περίοδος τώρα που έρχονται στην επικαιρότητα οι αλλεργίες. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει έξαρση αυτή την περίοδο συνήθως στους περισσότερους. Αναφέρθηκα νωρίτερα γιατί το παραλύσα με τα αυτοάνωσα νοσήματα και τα δύο είναι κακές απαντήσεις στο ανοσοποιητικό, όπως είπαμε και νωρίτερα. Οι αλλεργίες είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά συχνό, εμφανίζονται από βρεφικές ηλικίες μπορούμε να πούμε. Βέβαια η αιτιολογία της αλλεργίας στην βρεφική ηλικία έχει να κάνει κυρίως με την ανοριμότητα του ανοσοποιητικού συστήματος που δεν ξέρει ακριβώς πώς να απαντήσει στα νέα αντιγόνα τα οποία εισέρχονται στις τροφές ή στα διάφορα άλλα στοιχεία τα οποία εισέρχονται στον οργανισμό του μωρού και ορισμένες φορές απαντάει σωστά, ορισμένες φορές απαντάει λάθος και απαντάει με μια πολύ έντονη αντίδραση που είναι η αλλεργία. Συνήθως οι αλλεργίες αυτών των ηλικιών συν το χρόνο υφιένται ή και εξαλείφονται, αλλά πέραν αυτών υπάρχουν και άλλες τροφικές αλλεργίες, όπως και αλλεργίες του περιβάλλοντος, αλλεργίες σε φάρμακα που αφορούν νεαρούς ανθρώπους ή και ενήλικες ή και ηλικιωμένους. Έτσι. Λοιπόν, οι οποίες έχουν πάλι το κομμάτι της διάγνωσης από το εργαστήριο σαν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που συμμετέχει και βοηθάει τον αλλεργιολόγο για να θέσει ακριβώς να εντοπίσει πού είναι το πρόβλημα και να δώσει την κατάλληλη αγωγή απευαισθητοποίησης στον ασθενή του για να τον ανακουφίσει από το σύμπτωμα. Επειδή συμμετέχει το εργαστήριο σε μια διάγνωση αλλεργίας, ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε? Η διάγνωση της αλλεργίας συμπεριλαμβάνει δύο μέρη. Το πρώτο γίνεται από τον αλλεργιολόγο στο ιατρείο του με τα ειδικά διαγνωστικά ή αλλεργικά τεστ τα οποία διενεργεί εκείνος, και το δεύτερο κομμάτι είναι το δικό μας κομμάτι, το οποίο γίνεται με τη λήψη μιας μικρής ποσότητας αίματος, όπου στο αίμα μπορούμε να βρούμε ποιο ή ποια αλλεργιογόνα είναι αυτά που δημιουργούν πρόβλημα στον ασθενή. Πέραν των απλών αλλεργιογόνων γίνεται διάγνωση και των λεγόμενων μοριακών αλλεργιογόνων που είναι υποπροϊόντα των απλών αλλεργιογόνων,
το οποίο είναι ένα εξαιρετικά σύγχρονο τεστ που μας βοηθάει να βρούμε ακριβώς την αιτία και να στοχεύσουμε στο πρόβλημα, έτσι ώστε να έχουμε την καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση του από τον ειδικό γιατρό των αλλεργιογόνων. Εκτός αυτού υπάρχει και το λεγόμενο Alex Test, το οποίο είναι μια εξαιρετικά σύγχρονη εξέταση, που είναι ένα πάνελ 300 διαφορετικών αλλεργιογόνων, μεταξύ αυτών και απλά αλλεργιογόνα αλλά και μοριακά αλλεργιογόνα, τα οποία μας δίνουν μια πολύ μεγάλη εικόνα της γκάμας, της πλήρους γκάμας των αλλεργιογόνων, των τροφικών, του περιβάλλοντος, των φαρμάκων και γενικώς μας βοηθούν να έχουμε το πλήρες προφίλ της αλλεργίας ενός ασθενούς και να έχει ο γιατρός πλέον τη δυνατότητα να επέμβει και να φτιάξει τα λεγόμενα εμβόλια απευαισθητοποίησης, όπως λένε οι αλλεργιολόγοι, που θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Μία άλλη μάστιγα της εποχής μας, κύριε Ράπτη, ο σακχαρώδης διαβήτης. Πώς γίνεται ο μοριακός έλεγχος για τον διαβήτη? Ο σακχαρώδης διαβήτης είναι ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει χρόνια, έχει να κάνει με το λεγόμενο σύγχρονο τρόπο ζωής του καθενός μας, με την έλλειψη άσκησης, με την κακή διατροφή, με τα υπερβολικά κιλά και φυσικά υπάρχει και το κληρονομικό κομμάτι, ειδικά για το ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 1, το κληρονομικό ζαχαρόδι διαβήτη. Για αυτόν τον τύπο του διαβήτου υπάρχουν και μοριακές εξετάσεις, οι οποίες διερευνούν το γονιδιακό υπόβαθρο που μπορεί να οδηγήσει στην εμφάνιση του ζαχαρόδους διαβήτη. Ο διαβήτης τύπου 2 βέβαια έχει να κάνει περισσότερο με αυτά τα οποία προαναφέραμε, δηλαδή το υπερβολικό βάρος, την κακή διατροφή, δηλαδή την έλλειψη άσκησης και το σύγχρονο τρόπο ζωής. Πάντως υπάρχουν και στον τομέα του ζαχαρόδους διαβήτη ειδικές μοριακές εξετάσεις, οι οποίες βοηθάνε στη διάγνωση κάποιων συγκεκριμένων τύπων της νόσου και επίσης βοηθάνε το διαβητολόγο στο να πάρει την απόφαση για τη σωστή αγωγή. Τι εννοούμε αυξημένη τιμή στο διαβήτη? Αυξημένη τιμή στο διαβήτη εννοούμε μια τιμή επάνω από 115, όπως συνήθως γνωρίζουμε όλοι, 110 με 115. Υπάρχει και μια γκρι ζώνη, η οποία είναι λίγο πάνω και λίγο κάτω από αυτές τις τιμές, που συνήθως είναι ο προθάλαμος του διαβήτου και εμφανίζεται σαν πρωινή υπεργλυκαιμία στους ασθενείς. Δηλαδή κάποιος σου λέει το πρωί λίγο τσιμπάει το ζαχαράκι μου, όπως συνήθως ακούγεται να λέμε μεταξύ μας. Έτσι λοιπόν είναι η είσοδος του διαβήτου στον οργανισμό. Με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το σύμπτωμα πρωτοεμφανίζεται αυτό το σύμπτωμα και μετά εγκαθίσταται το διαβήτη σε περίπτωση που δεν λάβουμε τα σωστά μέτρα. Με μια εργαστηριακή εξέταση μπορώ να μάθω εάν κινδυνεύω από θρόμβωση? Κοιτάξτε, υπάρχουν εξετάσεις, ναι, υπάρχουν εργαστηριακές εξετάσεις πήξεως, οι οποίες μας δίνουν την πληροφορία αν υπάρχει θρόμβωση ή εμβολή. Μία εξ αυτών είναι το λεγόμενο D-dimers. Το D-dimers είναι μια εξέταση που συνήθως γίνεται στα επίγοντα τμήματα των νοσοκομείων και είναι μια εξέταση η οποία γίνεται για να αποκλείσει μια πνευμονική εμβολή, για παράδειγμα, που ένας μπορεί να προσέρθει στα επίγοντα για να διερευνήσει μια τέτοια πιθανότητα. Αλλά πέραν αυτού είναι μια εξέταση που έγινε πολύ της μοδός στην περίοδο του COVID. Πολλά από τα post-COVID τεστ και ελέγχους που γινόταν μετά την νόσηση από COVID συμπεριλάμβαναν στην γάμα των εξετάσεων των D-dimers. Το D-dimers βέβαια είναι μια εξέταση που πολλές φορές μπορεί να το βρεις ελαφρώς αυξημένο χωρίς να υποκρύπτει παθολογία. Γι' αυτό πάντα πρέπει να διαβάζετε από τον ειδικό γιατρό και να αξιολογείτε το αποτέλεσμά του χωρίς να μας θορυβεί μια μικρή αύξηση και να παραπέμπει απαραίτητα σε θρόμβωση ή εμβολή. Και επειδή η παχυσαρκία, όπως αναφέρατε κύριε Ράπτη, έχει άμεση σχέση με τον διαβήτη, πότε ένας γονέας θα πρέπει να φέρει εδώ το παιδί του να γίνει ένας εργαστηριακός έλεγχος για παιδική ή εφηβική παχυσαρκία? Κοιτάξτε, στα παιδάκια δυστυχώς εμφανίζεται έντονο το φαινόμενο της παχυσαρκίας ή των υπερβολικών κιλών από μικρή ηλικία. Αυτό φυσικά έχει να κάνει με την έλλειψη άσκησης, με το γεγονός ότι μπορεί να τρώνε κάποιες τροφές έτοιμες ή να έχουν μια κακή διατροφή. Και έτσι έχουμε δυστυχώς πολλά παιδάκια τα οποία έχουν κιλά παραπάνω από όσο πρέπει. Για να φτάσει το υπερβολικό βάρος να δημιουργήσει την αντίσταση στην ινσουλίνη και να εμφανιστεί διαβήτης τύπου 2 σε ένα παιδάκι είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση, είναι με ένα απίθανο σενάριο. Το πιθανότερο και δυστυχές φυσικά σενάριο είναι τα παιδάκια να έχουμε μια ευνίδια εγκατάσταση του διαβήτου, που συνήθως εκεί μιλάμε για διαβήτη τύπου 1.
Μιλάμε για διαβήτη τύπου 1, όπου έχουμε ακραία υψηλές τιμές ζαχάρου, όπου έχουμε ένα παιδί που είναι λιθαργικό. Θα δούμε δηλαδή το παιδί έχει έντονη όψη πάσχοντος, δεν είναι καλά το παιδάκι μας. Και αυτό το λόγο, όταν δούμε κάτι τέτοιο, πάντα πρέπει να μπαίνει στην διάγνωση και αυτή η παράμετρος. Ένα επίσης πάρα πολύ σημαντικό πράγμα που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι ορισμένες φορές ο διαβήτης τύπου 1 εμφανίζεται μετά από μία ίωση. Με τον μηχανισμό της αυτοανοσίας, η ίωση δυστυχώς δημιουργεί αυτοαντισώματα τα οποία στρέφονται έναντι των νησιδίων του παγκρέατος και της παραγωγής ινσουλίνης και δημιουργούν έναν αυτοάνωσου τύπου διαβήτη τύπου 1. Και αυτό το πράγμα δυστυχώς το έχουμε δει πολλές φορές και μετά το COVID. Πολλά παιδάκια που νόσησαν από COVID είχαν σαν επιπλοκή την εμφάνιση του διαβήτη τύπου 1. Είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά δυσάρεστο, είναι κάτι το οποίο συναντήσαμε τα τελευταία χρόνια λόγω της πανδημίας και είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και κρίσιμο ακόμη και για τη ζωή του παιδιού να διαγνώσκεται έγκαιρα και να αντιμετωπίζεται έγκαιρα από τον γιατρό του. Βρισκόμαστε στον δεύτερο χώρο των εργαστηριακών εξετάσεων Ράπτης Lab και αμέσως ρωτώ τον κύριο Ράπτη, μικροβιολόγο, βιοπαθολόγο, ποιος είναι ο ρόλος, δηλαδή η συμβολή, κύριε Ράπτη, ενός μικροβιολογικού εργαστηρίου στην πρόληψη και διάγνωση του καρκίνου. Ο ρόλος του εργαστηρίου, ενός σύγχρονου εργαστηρίου, είναι πάρα πολύ υψηλής σημασίας. Βέβαια, τα περισσότερα κοινά μικροβιολογικά εργαστήρια δεν μπορούν να διενεργήσουν τέτοιου είδους εξετάσεις εξειδικευμένες για καρκίνο. Αλλά αυτό δεν αναιρεί ότι υπάρχουν εξειδικευμένα εργαστήρια τα οποία μπορούν να διενεργήσουν ειδικές μοριακές εξετάσεις, εξετάσεις που ελέγχουν τις μεταλλάξεις σε κάποια ειδικά γονίδια, ογκογονίδια και μέσω αυτών να καθορίσουν τον τύπο και το ακριβές πάνελ του καρκίνου που πάσχει ένας ασθενής, έτσι ώστε αυτό βοηθάει πάρα πολύ τον ογκολόγο για να επιλέξει τη βέλτιστη θεραπεία και να αντιμετωπίσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο το πρόβλημα. Καρκίνος, έλεγχος δικτών ή μοριακή διάγνωση. Οι καρκινικοί δείκτες είναι σχετικά απλές εξετάσεις, γίνονται στα περισσότερα μικροβιολογικά εργαστήρια και πολλοί ασθενείς, είναι η αλήθεια, οι πολλοί που επισκέπτονται ένα εργαστήριο χωρίς να είναι ασθενείς, θέλουν να κάνουν τους καρκινικούς δείκτες για να δουν αν θα πάθουν καρκίνο. Αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Οι καρκινικοί δείκτες γίνονται μόνο στην περίπτωση που υπάρχει μια διάγνωση και τότε παρακολουθούμε την εξέλιξη της νόσου και της κατάστασης μέσω των δικτών. Πολύ σπάνια είναι η διαγνωστική αξία τους, δηλαδή μέσω αυτών διαγνώσκεται ένας καρκίνος, αλλά προγνωστική δεν είναι ποτέ. Σε αντίθεση με αυτό υπάρχουν γονιδιακές εξετάσεις, μοριακές εξετάσεις, οι οποίες έχουν και προγνωστική αλλά και διαγνωστική ικανότητα. Δηλαδή και μας λένε αν έχουμε αυξημένη πιθανότητα να πάθουμε κάτι, αλλά και διαγνώσκουν με πολύ υψηλή ακρίβεια το ποιος είναι ο τύπος του όγκου από τον οποίο πάσχουν. Ποιος ο ρόλος, κύριε Ράπτη, της μοριακής ογκολογίας για τον έλεγχο της γενετικής προδιάθεσης και συμπαγής όγκη? Κοιτάξτε, η ογκολογία έχει αλλάξει πάρα πολύ μέσα από την μοριακή βιολογία. Έχει βοηθηθεί πάρα πολύ από την διάγνωση την μοριακή και αυτό γιατί έχουν βρεθεί ποια γονίδια σχετίζονται στους περισσότερους τύπους καρκίνου με τον συγκεκριμένο όγκο. Έχουν βρεθεί ποιες είναι οι μεταλλάξεις οι οποίες υπάρχουν και κάνουν τον τύπο του όγκου να είναι βαρύτερης πρόγνωσης ή καλύτερης πρόγνωσης και μέσω όλων αυτών των πληροφοριών που δίνουν οι μοριακές εξετάσεις βοηθούν τον ογκολόγο να καθορίσει την κατάλληλη χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία ή το συνδυασμό αυτών έτσι ώστε να αντιμετωπίσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τον ασθενή του. Συνίσταται να κάνουμε εξετάσεις για επίπεδα φαρμάκων στο αίμα? Οι εξετάσεις για επίπεδα φαρμάκων γίνονται στο αίμα, δεν γίνονται σε όλα τα εργαστήρια, αλλά πάλι υπάρχουν ειδικά εργαστήρια τα οποία διενεργούν τέτοιες εξετάσεις. Αυτές οι εξετάσεις γίνονται για συγκεκριμένες ομάδες φαρμάκων, των οποίων ο μεταβολισμός τους είναι ασταθής, με αποτέλεσμα μπορεί ο ασθενής να λαμβάνει μια συγκεκριμένη δόση, αλλά η δόση αυτή επί της ουσίας στο αίμα να μην είναι μέσα στο εύρος το θεραπευτικό το οποίο επιθυμεί ο γιατρός. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, παρά το γεγονός ότι παίρνουμε μια δόση του φαρμάκου, παρακολουθούμε με εξέταση αίματος πόσο δρά, έτσι για να το πούμε απλά, όσο πιο απλά γίνεται το φάρμακο αυτό στον οργανισμό και αναλόγως με το αποτέλεσμα της εξέτασης από το εργαστήριο, ο γιατρός τροποποιεί την αγωγή
προς τα πάνω ή προς τα κάτω, αυξάνοντας ή μειώνοντας τη δόση του φαρμάκου. Αλλάζουμε θέμα. Να πάμε τώρα στα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα και στον HPV. Ανιχνεύονται εργαστηριακά? Βεβαίως ανιχνεύονται εργαστηριακά. Υπάρχουν πάρα πολλά χρόνια που ανιχνεύονται εργαστηριακά αυτού του είδους εξετάσεις για τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα, συνήθως με ανοσολογικούς τρόπους και ανοσολογικές τεχνικές. Υπάρχουν όμως πλέον και μοριακές τεχνικές που ανιχνεύουν αυτά τα νοσήματα με πάρα πολύ υψηλή ακρίβεια και μάλιστα μπορεί να προσδιορίσουν και το ποσό του ιικού φορτίου, δηλαδή του φορτίου του ιού που έχει εισέρθει στον οργανισμό, πράγμα το οποίο είναι πολύ κρίσιμο σαν πληροφορία για τον γιατρό για να λάβει τις απαραίτητες αποφάσεις που πρέπει. Υπάρχουν διαγνωστικές εξετάσεις για την υπατήτιδα? Ναι, βεβαίως υπάρχουν εργαστηριακές εξετάσεις για την υπατήτιδα, υπάρχουν πολλοί δείκτες για την υπατήτιδα, απλοί δείκτες που γίνονται σε όλα τα εργαστήρια και υπάρχει και ο έλεγχος του ιικού φορτίου για την υπατήτιδα Β και Σ με μοριακό τρόπο που γίνεται ποσοτικοποίηση του φορτίου, δηλαδή μπορούμε να βρούμε ακριβώς πόσος ιός υπάρχει μέσα στον οργανισμό. Αυτή η εξέταση είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί οι πατολόγοι παρακολουθούν την εξέλιξη της χρόνιας κατάστασης μέσω αυτής της εξέτασης στους ασθενείς τους. Πολλές φορές επεμβαίνουν βάζοντάς τους σε θεραπεία και επίσης υπάρχουν κάποια φάρμακα τα οποία λαμβάνουν οι άνθρωποι, οι ανασοκατεσταλμένοι ή οι άνθρωποι που έχουν ρευματικά νοσήματα, τα οποία απαιτούν ένα μηδενικό ιικό φορτίο για τους ιούς της υπατήτηδος και πρέπει αυτό το πράγμα να διευκρινίζεται πάντα πριν από την έναρξη τέτοιου είδους θεραπείων, γιατί πολλές φορές λόγω του ότι αυτά καταστέλνουν το ανασωπητικό παρατηρούμε ότι αναζωπυρώνουν καταστάσεις που έχουν να κάνουν με χρόνιες υπατήτηδες. Εργαστηριακός έλεγχος για τη μηνυγκίτιδα? Ο εργαστηριακός έλεγχος με τη μηνυγκίτιδα επίσης γίνεται με μοριακό τρόπο και γίνεται στο εγκεφαλονοτιαίο υγρό. Το εγκεφαλονοτιαίο υγρό είναι ένα υγρό που υπάρχει στον εγκέφαλο, στις κοιλίες του εγκεφάλου και στο νοτιαίο μυελό. Γίνεται με παρακέντηση σε νοσοκομείο από ειδικό γιατρό και εκεί στο εγκεφαλονοτιαίο υγρό πλέον γίνεται η ταυτοποίηση και ο μοριακός έλεγχος για να διευκρινιστεί αν υπάρχει ένα μικρόβιο ή ένας ιός ο οποίος έχει προσβάλει το νευρικό σύστημα και έχει οδηγήσει στην λίμωξη αυτήν. Και ένα θέμα που πονάει περισσότερο εμάς τις γυναίκες, κύριε Ράπτη, η γυναικεία οστεοπόρωση. Πώς γίνεται ένας εργαστηριακός έλεγχος? Η γυναικεία οστεοπόρωση είναι ένα σύμπτωμα, μια κατάσταση που εμφανίζεται συνήθως όπως όλοι γνωρίζουμε στις γυναίκες μέσης ηλικίας. Συνήθως συνοδεύει την προεμινόπαυση, την εμινόπαυση, τότε εγκαθίσταται και η οστεοπόρωση. Πάντα υπάρχει και γενετικό βέβαια background και σε αυτή την κατάσταση, όπως και στα προηγούμενα που είπαμε. Υπάρχουν εξετάσεις που διευκρινίζουν και μας δίνουν εικόνα εργαστηριακή του αν υπάρχει οστεοπόρωση, σε τι βαθμό είναι. Πάντοτε βέβαια η εξέταση θεωρώ της οστεοπόρωσης που είναι πολύ βασική σημασία είναι και η μέτρηση οστικής πυκνότητας που γίνονται στα ακτινολογικά εργαστήρια. Αλλά παράλληλα πέραν αυτής υπάρχουν δείκτες στο αίμα οι οποίοι βοηθούν τον γιατρό να έχει μια πλήρη εικόνα της κατάστασης στη γυναίκα. Τι είναι ο λιπιδαιμικός έλεγχος και κάθε πότε πρέπει να γίνεται? Ο λιπιδαιμικός έλεγχος είναι μια πιο ευρεία έκφαση της μέτρησης της χολυστερίνης, όπως όλοι γνωρίζουμε, που λέμε πάμε στο εργαστήριο να μετρήσω τη χολυστερίνη μου. Έτσι, ο λιπιδαιμικός έλεγχος είναι μια γκάμα εξετάσεων που γίνεται, που συμπεριλαμβάνει φυσικά τη χολυστερίνη, την καλή, την κακή χολυστερίνη, την λιποπρωτεΐνη α, τις απολιποπρωτεΐνες που είναι κάποια μόρια που συνδέονται με τα μόρια της χολυστερίνης και των τριγλικεριδίων και έτσι ο ασθενής έχουμε μια πλήρη εικόνα του λιπιδαιμικού προφίλ, πράγμα που βοηθάει τον γιατρό να λάβει την απόφαση αν θα πρέπει να τον βάλει εισαγωγή, αν είναι υψηλού κινδύνου, χαμηλού κινδύνου και έχει πλήρη εικόνα ο γιατρός της κατάστασης του ασθενούς. Πέραν αυτών υπάρχουν και μοριακοί δείκτες και για το λιπιδαιμικό προφίλ, οι οποίοι είναι απόλυτα εξειδικευμένοι και βοηθούν να έχουμε από τον γιατρό να έχει την πλήρη εικόνα του ασθενούς. Σε ό,τι αφορά την κληρονομική χολυστερίνη? Η κληρονομική χολυστερίνη ακριβώς διαγνώσκεται από αυτούς τους δείκτες που σας λέω, τους μοριακούς, που εντάσσονται πλέον στο λιπιδαιμικό προφίλ. Ο ρόλος του check-up στη ζωή μας, κύριε Ράπτη, πώς γίνεται αναφύλο και ηλικία? Ποιες εξετάσεις και πόσο συχνά πρέπει να τις κάνουμε? Ο ρόλος του check-up στη ζωή μας, ο ρόλος της πρόληψης γενικώς είναι πάρα πολύ σημαντικός. Όλα τα διεθνή συστήματα υγείας εμφατικά πλέον δίνουν έμφαση στην πρόληψη.
γιατί έχουν βρει ακόμη και από οικονομοτεχνικές μελέτες που γίνονται ότι ένας πληθυσμός που προλαμβάνει πράγματα κοστίζει πολύ λιγότερο από έναν πληθυσμό ο οποίος παθαίνει πράγματα τα οποία πρέπει να κληθεί μετά το δημόσιο ή ιδιωτικό σύστημα υγείας να τα θεραπεύσει. Έτσι λοιπόν ο έλεγχος της πρόληψης είναι πάρα πολύ σημαντικός. Το κομμάτι του εργαστηρίου συμμετέχει σε αυτόν. Υπάρχουν τα check-ups τα λεγόμενα, τα οποία διαφοροποιούνται κατά τη ανάλογα με το φύλο και την ηλικία. Σίγουρα πρέπει να γίνονται ανά 2 χρόνια. Σε μικρότερα παιδάκια ίσως όχι τόσο συχνά, εκτός αν συντρέχει κάποιος λόγος. Από την ηλικία των 40-45 και πάνω είναι καλό να γίνονται ανά 2 με 3 χρόνια, έτσι ώστε να έχει ο καθένας μας μια εικόνα της κατάστασης της υγείας του. Αν υπάρχει κάποιο background παθολογίας ή κάποιος άλλος λόγος ο οποίος απαιτεί συχνότερα check-up φυσικά ή follow-ups στους ελέγχους, αυτό θα το κρίνει ο γιατρός, ο θεράπων ιατρός του καθενός μας και θα μας υποδείξει πότε πρέπει να κάνουμε τα check-up μας. Μπορεί ένας εργαστηριακός έλεγχος να μας δείξει πώς λειτουργεί το ανοσοποιητικό μας σύστημα? Υπάρχουν εξετάσεις που έχουν να κάνουν με τον έλεγχο και την επάρκεια του ανοσοποιητικού συστήματος. Το πώς λειτουργεί το ανοσοποιητικό σύστημα είναι μια μεγάλη κουβέντα. Υπάρχουν πάρα πολύ εξειδικευμένες εξετάσεις οι οποίες μπορούν να ταυτοποιήσουν τις λεγόμενες άνοσο-ανεπάρκειες, δηλαδή την αδυναμία του ανοσοποιητικού συστήματος να λειτουργήσει σωστά. Οι εξετάσεις αυτές συμπεριλαμβάνουν μεθόδους όπως η κυταρομετρία ροής και άλλες εξειδικευμένες μεθόδους και μοριακές μεθόδους. Γίνονται σε πολύ συγκεκριμένα εργαστήρια, συνήθως νοσοκομείων ή πανεπιστημίων, οι τόσοι βαθύς έλεγχοι πάνω στον έλεγχο του ανοσοποιητικού. Από εκεί και μετά φυσικά όλα τα εργαστήρια, ένα κοινό μικροβιολογικό εργαστήριο φυσικά κάνει ανοσολογικούς δείκτες μέσω των οποίων μπορούμε να έχουμε ένα έμεσο ή άμεσο συμπέρασμα για την κατάσταση του ανοσοποιητικού συστήματός μας. Να πάμε τώρα στον έλεγχο καρδιακών δικτών. Είναι ωφέλιμος για την εύρυθμη λειτουργία του καρδιαγγειακού συστήματος? Πότε είναι απαραίτητες οι εξετάσεις για έμφραγμα μυοκαρδίου, καρδιακή λειτουργία και καρδιαγγειακή νόσο? Όπως σε όλους τους τομείς, έτσι και στην καρδιολογία, το εργαστήριο συμβάλλει πλέον πολύ περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν για να διευκρινιστεί και να αποσαφινιστεί ποια είναι η νόσος από την οποία πάσχει, να παρακολουθηθεί ένα περιστατικό. Έτσι υπάρχουν οι καρδιακοί δείκτες οι οποίοι διευκρινίζουν αν υπάρχει κάποιο γονιδιακό υπόβεθρο, υπάρχουν μοριακοί καρδιολογικοί δείκτες που έχουν να κάνουν με κάποια σύνδρομα τα οποία επηρεάζουν την καρδιά. Υπάρχουν οι δείκτες οι οποίοι αφορούν την επίγουσα καρδιολογία, όπως είναι η τροπονίνη, που είναι ένας δείκτης εξαιρετικά σημαντικός και μπορεί πολύ εύκολα να βοηθήσει τον καρδιολόγο για να διαγνώσει ή να αποκλείσει ένα έμφραγμα του μυοκαρδίου. Και υπάρχουν και άλλοι δείκτες οι οποίοι αφορούν στην καρδιακή ανεπάρκεια, το NT-proBNP, ένας εξαιρετικά σύγχρονος και χρήσιμος δείκτης που μπορεί να αποτυπώσει και να βοηθήσει τον γιατρό να παρακολουθήσει την εξέλιξη μιας χρόνιας κατάστασης μιας καρδιακής ανεπάρκειας σε έναν ασθενή. Και γενικώς η γκάμα των δικτών στην καρδιολογία επίσης έχει εμπλουτιστεί πάρα πολύ σε ένα σύγχρονο εργαστήριο. Πώς λειτουργεί, κύριε Ράπτη, η κυταρομετρία και ποια είναι η σημασία της στη διάγνωση και τη θεραπεία ασθενειών? Η κυταρομετρία ροής είναι μια μέθοδος εξαιρετικά σύγχρονη. Βέβαια υπάρχουν πολλά χρόνια που εφαρμόζεται, ειδικά σε ερευνητικά εργαστήρια ή εξειδικευμένα εργαστήρια, αλλά πλέον παίρνει τη θέση της και σε άλλα εργαστήρια που υπάρχουν και είναι μια μέθοδος μέσω της οποίας μπορούμε να διαγνώσουμε, έχει εξαιρετικά υψηλή σημασία στην αιματολογία, στη διάγνωση πολλών τύπων αιματολογικών δυσκρασιών ή λεμφωμάτων, λευχαιμιών και όλων αυτών των καταστάσεων που αφορούν στους αιματολόγους. Πέραν αυτού όμως υπάρχουν και άλλες εξετάσεις οι οποίες γίνονται με κυταρομετρία και αφορούν στην ογκολογία, στη διάγνωση καρκίνων, στην διάγνωση πολλών αλλεργιών με το λεγόμενο BAT test, το οποίο είναι μια πολύ εξειδικευμένη και σύγχρονη εξέταση που κυρίως αφορά στις φαρμακευτικού τύπου αλλεργίες και είναι μια μέθοδος αναφοράς για την διάγνωση των φαρμακευτικών αλλεργιών. Και υπάρχουν εξετάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με διερεύνηση καθέξιν αποβολών, που επίσης η κυταρομετρία παίζει το ρόλο της στη διερεύνηση κάποιων ειδικών υποπληθυσμών κυτάρων που συμμετέχουν σε αυτές τις αποβολές, και είναι μια εξέταση που είναι εξαιρετικά χρήσιμη για το σύγχρονο τρόπο διάγνωσης και το σύγχρονο διαγνωστικό εργαστήριο. Υπάρχουν αξιόπιστες διαγνωστικές εξετάσεις για την νόσο Αλτσχάιμερ?
Κοιτάξτε, καταρχάς να πούμε ότι το Alzheimer είναι ένα νόσημα πάνω στο οποίο γίνεται εξαιρετικά μεγάλη έρευνα τα τελευταία χρόνια. Γίνεται έρευνα και σε επίπεδο μοριακό, δηλαδή διευκρινίζονται ποια είναι τα γονίδια που εμπλέκονται στην εμφάνιση της νόσου. Επίσης υπάρχουν εξαιρετικά σύγχρονοι βιοδείκτες που έχουν βγει τα τελευταία χρόνια και αυτοί μας δίνουν την πληροφορία ακόμη και σε πολύ αρχικό στάδιο ποιος ασθενής έχει υψηλή πιθανότητα να νοσήσει και να πάσχει από αυτή την νόσο. Είναι όλα αυτά πάρα πολύ σημαντικά και το εργαστήριο πλέον δίνει σημαντικές πληροφορίες στον νευρολόγο και τον βοηθάει να διαγνώσει όσο το δυνατόν πιο έγκαιρα το Alzheimer, το οποίο σημαίνει και περισσότερος χρόνος στην αντιμετώπιση του. Όλοι βέβαια ελπίζουμε σε τέτοιου είδους νοσήματα να ανακαλυφθεί και η θεραπεία τους, η οριστική θεραπεία για να απαλλαγεί κόσμος, χιλιάδες ή εκατομμύρια κόσμου που πάσχουν από τέτοιου είδους νοσήματα. Να πάμε τώρα σε μια άλλη νόσο, κύριε Ράπτη, και θέλω να μου πείτε αν η νόσος Πάρκινσον μπορεί να διαγνωστεί έγκαιρα με μια εξέταση. Επίσης και η νόσος Πάρκινσον ανήκει και αυτή στα νευροεκφυλιστικά νοσήματα. Γενικώς πάνω στα νευρολογικά νοσήματα, όπως είπαμε και για το Alzheimer, γίνεται πολύ μεγάλη έρευνα. Υπάρχουν γονίδια που εμπλέκονται με το Πάρκινσον, υπάρχουν γονίδια τα οποία τυποποιούν ποιον τύπο της νόσου έχεις, από τι ακριβώς τύπο πάσχεις, με ό,τι σημαίνει αυτό για την έγκαιρη εικόνα που θα έχει ο νευρολόγος σου και την αντιμετώπιση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, είτε με φαρμακευτική αγωγή είτε με άλλες σύγχρονες μεθόδους που εφαρμόζονται για αυτού του είδους τα νοσήματα. Μια άλλη ενότητα της σημερινής μας συζήτησης αφορά τα ζευγάρια που θέλουν να τεκνοποιήσουν, κύριε Ράπτη. Τι περιλαμβάνει ο προληπτικός έλεγχος ενός ζευγαριού, δηλαδή πώς γίνεται η διερεύνηση υπογονιμότητας και των καθέξιν αποβολών. Η διερεύνηση της υπογονιμότητας και των καθέξιν αποβολών γίνεται με μια μεγάλη γκάμα εξετάσεων. Καταρχάς πρέπει να διευκρινίσουμε με τις διάφορες εξετάσεις που θα κάνουμε ποια είναι η πιθανή αιτία η οποία οδήγησε στην αποβολή. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να είναι μια χρωμοσωμική ανομαλία, μπορεί να είναι μια αποβολή που να έχει να κάνει με μια θρόμβωση, με έλεγχο θρομβοφιλίας δηλαδή της πυκτικότητας του αίματος. Μπορεί να είναι μια νοσολογικού τύπου αποβολή που να έχει να κάνει με μια απόρριψη του εμβρίου που έχει εμφυτευθεί από το ανοσοποιητικό σύστημα. Άρα, όπως καταλαβαίνουμε, υπάρχουν πολλοί λόγοι οι οποίοι μπορεί να οδηγήσουν σε μια αποβολή. Για κάθε έναν εξ αυτών υπάρχει συγκεκριμένη γκάμα εξετάσεων η οποία ελέγχεται και διευκρινίζει και μπορεί να δώσει πληροφορίες, να έχουμε αποτελέσματα που να οδηγήσουν στο συμπέρασμα του πού μπορεί να οφείλεται μια αποβολή. Έτσι, γνωρίζοντας την αιτία της αποβολής, μπορεί ο γιατρός με κατάλληλες κινήσεις, με κατάλληλες θεραπείες, κατάλληλους χειρισμούς στο ζευγάρι, να τους δώσει την απαραίτητη θεραπεία ή να τους κατευθύνει σε κάποια συγκεκριμένα πράγματα, ώστε να αποφευχθεί μια μελλοντική αποβολή σε μια επόμενη εγκυμοσύνη. Πέραν αυτού, ήθελα να σημειώσω ότι μια εξέταση η οποία επίσης, όπως αναφέραμε και στο πρώτο μέρος της συνέντευξής μας, έχει πάρει σημαντικό χώρο στο κομμάτι της υπογονιμότητας και της αποτυχίας εμφύτευσης, ειδικά σε κύκλους εξωσωματικής γονιμοποίησης, είναι η διερεύνηση του μικροβιώματος της μήτρας. Όπως λοιπόν είπαμε για το μικροβίωμα του εντέρου, έτσι και στη μήτρα και στον τράχυλο και στον κόλπο υπάρχουν τα φυσιολογικά, τα καλά μικρόβια, τα οποία αυτά βοηθούν στην εμφύτευση του εμβρίου στο ενδομήτριο. Σε περίπτωση όμως που έχουμε διαταραχή του μικροβιώματος της μήτρας, αυτό το πράγμα μπορεί να δυσκολέψει ή να κάνει αδύνατη την εμφύτευση και την ανάπτυξη του εμβρίου στην μήτρα, και είναι κάτι το οποίο μέχρι πρότινος δεν ελέγχονταν, δεν συμπεριλαμβάνονταν στους ελέγχους. Πλέον οι γιατροί, οι εξωσωματιστές και οι γυναικολόγοι, είναι μια εξέταση που εξαιρετικά συχνά τη ζητάνε, έχει πάρει σημαντική θέση στη διάγνωση και η πληροφορία που δίνει είναι πάρα πολύ σημαντική και έχει δώσει λύσεις σε περιστατικά τα οποία μέχρι πρότινος συγκαταλέγονταν στο κομμάτι της ανεξήγητης υπογονιμότητας. Ήθελα, κύριε Ράπτη, να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας αυτή πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε
και να σας φέρω εδώ στο προσωπικό σας γραφείο, γιατί νομίζω ότι είναι ένας χώρος όπου καλείστε, έχοντας απέναντί σας τον ασθενή, να του ανακοινώσετε το αποτέλεσμα της κάθε εργαστηριακής διάγνωσης. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι αυτό? Σίγουρα δεν είναι καθόλου εύκολο, ειδικά όταν έχουμε δυσάρεστα νέα. Βέβαια, αυτό πάντοτε τον κύριο ρόλο, την κύρια ευθύνη του ασθενούς, όπως γνωρίζετε, την έχει ο κλινικός γιατρός του. Και το εργαστήριο όμως παίζει σημαντικότατο ρόλο. Η συνεργασία του κλινικού με το εργαστήριο πάντοτε λειτουργεί υπέρ του ασθενούς, πάντοτε βοηθάει στο να τεθεί μια πιο σωστή ή μια πιο έγκαιρη διάγνωση. Πολλές φορές λοιπόν και ο εργαστηριακός γιατρός εμπλέκεται στην ανακοίνωση τουλάχιστον των αποτελεσμάτων που έχουμε από τους εργαστηριακούς δείκτες που ελέγχουμε. Δυστυχώς είναι κάποιες φορές που έχουμε δυσάρεστα αποτελέσματα. Πάντοτε τα ανακοινώνουμε σε συνεννόηση με τον κλινικό γιατρό, γιατί ξέρετε, πάντοτε εγώ έλεγα ανέκαθεν δεν θεραπεύουμε τα νούμερα ή τις εξετάσεις, θεραπεύουμε τον ασθενή. Ο ασθενής είναι αυτός ο οποίος έχει την μεγαλύτερη σημασία για τον γιατρό. Αυτό βέβαια δεν αναιρεί ότι πολλές φορές τα αποτελέσματα των εξετάσεων είναι αυτά που θέτουν τη διάγνωση ή και την άσχημη διάγνωση στη διερεύνηση ενός περιστατικού. Τι θα λέγατε, κύριε Ράπτη, σε όλους τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή? Στο μέτρο πρόληψης κάθε πότε θα πρέπει να κάνουμε έναν εργαστηριακό έλεγχο? Όπως είπαμε και στο προηγούμενο τμήμα της συνέντευξής μας, η πρόληψη είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας, ανεξαρτήτως ηλικίας. Πάντοτε υπάρχει το κομμάτι της πρόληψης που αφορά σε όλες τις ηλικιακές ομάδες του πληθυσμού. Κατά συνέπεια, όλοι πρέπει να προβαίνουμε σε προληπτικούς ελέγχους που έχουν να κάνουν με το εργαστήριο και όχι μόνο, δηλαδή προληπτική έλεγχη είναι και η μαστογραφία, είναι και η κολονοσκόπηση, υπάρχουν και άλλοι έλεγχοι πέραν του εργαστηρίου που πρέπει να γίνονται και συγκαταλέγονται στους προληπτικούς ελέγχους, αλλά και το εργαστήριο συμμετέχει στην πρόληψη με ειδικούς δείκτες ή και απλά check-up τα οποία γίνονται στους επισκέπτες του εργαστηρίου και μέσω αυτών από καιρούς καιρών έχουμε μία εικόνα της υγείας μας και της κατάστασης του οργανισμού μας. Πάντοτε βέβαια τα προληπτικά check-up δεν πρέπει να μπαίνει μέσα το κομμάτι της υπερβολής. Δεν χρειάζεται κάθε 3 και λίγο, να το πούμε έτσι απλά, να γίνονται προληπτικά check-up. Τα προληπτικά check-up έχουν ένα συγκεκριμένο χρόνο που πρέπει να μεσολαβεί από το ένα στο άλλο, εκτός και αν προκύψει κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα υγείας, το οποίο απαιτεί συνεχείς και πιο συχνούς ελέγχους. Μάθαμε πολλά σήμερα, κυρίες και κύριοι, για το τι σημαίνει σύγχρονος εργαστηριακός έλεγχος από τον καλεσμένο της εκπομπής, τον μικροβιολόγο βιοπαθολόγο Γιώργο Ράπτη. Σας ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ το ίδιο.